ονόματα θα μιλήσουν 2 άτομα. Κυριακή Διασκοβίτου, Εκατερίνη Κοσμετάκου, Νικόλαος Παράκλας Περικούρης, Εμιλία Κουμπογιάννη και Πολυξένη Πετρίδη. Λοιπόν, το θέμα της εισήγησης είναι από τον αλγόριθμο στο έμβριο. Ο ρόλος της τεχνητής νοημοσύνης στη νέα εποχή της αναπαραγωγής. Με πολύ ενδιαφέρον θα σας ακούσω. ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να συμμετάσχουμε στο σημερινό εγχείρημα. Ας ξεκινήσουμε με λίγα λόγια για μας. Είμαι η Κατερίνα και μαζί με τη συμφιτήτριά μου την Ξένια θα σας μιλήσουμε για το ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης στη νέα εποχή της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Η ομάδα μας αποτελείται επίσης από την Κυριακή, την Εμιλία και τον Νικόλα, που είναι μαζί μας σήμερα, και αποτελεί μέρος μιας ακόμα ευρύτερης ομάδας, της Neuropin. Η Neuropin είναι ένα επιστημονικό σύνολο αποτελούμενο κυρίως από φοιτητές ιατρικής και εδράζεται στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης. Η βασική εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην ιατρική είναι χωρίς αμφιβολία η ανάλυση εικόνας. Από τις ακτινογραφίες και τις μαγνητικές τομογραφίες μέχρι τις μικροσκοπικές εικόνες των κυττάρων, η τεχνητή νοημοσύνη έχει τη δύναμη να αναγνωρίζει πρότυπα και χαρακτηριστικά που συχνά διαφεύγουν από το ανθρώπινο μάτι. Σήμερα, αυτή η ικανότητα περνά δυναμικά και στον χώρο της γενετικής και της σωματικής γονιμοποίησης. Ωστόσο, τα όρια της, όσο και οι φραγμοί που οφείλουμε να θέσουμε, έχουν παραμείνει θολοί. Ξεκινώντας, ας θέσουμε ένα ερώτημα. Ποιος είναι ουσιαστικά ο στόχος κάθε εμβριολόγου? Είναι να επιλέξει το πιο ικανό έμβριο για μεταφορά. Εκείνο δηλαδή που έχει τις μεγαλύτερες πιθανότητες να επιτευχθεί επιτυχώς. Μέχρι πρόσφατα, αυτή η διαδικασία βασιζόταν αποκλειστικά σε ανάλυση μορφολογικών χαρακτηριστικών με τη βοήθεια τεχνολογιών όπως το time-lapse microscopy, οι οποίες με το συνδυασμό διαδρομικών λήψεων δημιουργούν ένα ψηφιακό βίντεο ανάπτυξης του εμβρίου. Αυτή η μέθοδος, όσο προσεκτικά και αν εφαρμόζεται, ενέχει υποκειμενικότητα και μεγάλη διακύμανση μεταξύ διαφορετικών χειριστών. Εδώ έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη να προσφέρει μια νέα, πιο αντικειμενική προσέγγιση. Μοντέλα μηχανικής μάθησης αναλύουν αυτά τα δεδομένα και προβλέπουν με μεγάλη ακρίβεια ποιο από τα διαθέσιμα έμβρια έχει τις υψηλότερες πιθανότητες εμφύτευσης. Ένα αυτοματοποιημένο λογισμικό ανάλυσης εικόνας, εκπαιδευμένο με χιλιάδες εικόνες από έμβρια, μπορεί να εντοπίζει μοτίβα ανάπτυξης και ανομαλίες που δύσκολα αντιλαμβάνεται το ανθρώπινο μάτι. Μια ακόμα πρόκληση στον κλάδο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής είναι η υπογονιμότητα. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να λειτουργήσει ως ψηφιακός σύμβουλος γονιμότητας, καθώς μετά από κατάλληλη εκπαίδευση μαθαίνει να επεξεργάζεται εικόνες από διακολπικούς υπερήχους, να τις συσχετίζει με φυσιολογικά πρότυπα και να δίνει αποτελέσματα σχετικά με τον όγκο, τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, αλλά και τον αριθμό των οοθυλακίων, σημαντικοί δείκτες της οροφητικής εφεδρείας. Μείζον απόφαση που καλούνται να λάβουν οι γυναικολόγοι είναι η επιλογή της ιδανικής χρονικής στιγμής για τη χορήγηση ορμονοθεραπείας, ώστε να επιτευχθεί πλήρως η ορίμανση των οαρίων και η ιοληψία που θα ακολουθήσει να τα βρει σε βέλτιστη κατάσταση. Εδώ, ο αλγόριθμος αξιοποιεί τις διαδοτικές υπερηχογραφικές εικόνες των οριμάζων οοθυλακίων και εκτιμά το ρυθμό ανάπτυξής τους, προβλέποντας έτσι τη χρονική στιγμή που περισσότερο από το 70% του πληθυσμού τους θα έχει φτάσει στο όριμο στάδιο. Με βάση αυτή την πληροφορία, προτείνει την ιδανική στιγμή για χορήγηση ορμονοθεραπείας και εκτέλεση όληψίας. Σημαντικός είναι και ο ρόλος του AI στην πρόκληση της οοθητικής απόκρισης, του αριθμού δηλαδή των όριμων οαρίων που θα ανακτηθούν κατά την όληψία σε κάθε κύκλο IVF, τεχνητής γονιμοποίησης δηλαδή. Αυτό επιτρέπει στους γιατρούς να διαμορφώσουν κατάλληλα τη διαγευτική φαρμακευτική αγωγή. Η διαδικασία υλοποιείται με ενός μοντέλου που επεξεργάζεται σχετικούς εργαστηριακούς δείκτες σε συνδυασμό με την ηλικία και τα επίπεδα ορμονών. Πέρα του διαγνωστικού ρόλου αυτών των συστημάτων στη γυναικεία υπογονιμότητα, το AI αξιοποιείται και ως εργαλείο για τον καθορισμό της ιδανικής στιγμής εμβριομεταφοράς.
Υπάρχει ένα περιορισμένο χρονικό παράθυρο εμφύτευσης, διάρκειας 1 έως 2 ημερών, κατά το οποίο το ενδομήτριο είναι δεκτικό στην προσχώρηση του εμβρίου. Ξανά, συστήματα ανάλυσης υπερηχογραφικών εικόνων αξιολογούν χαρακτηριστικά όπως το πάχος, το πρότυπο, την κινητικότητα και την αιμάτωση του ενδομητρίου, στοιχεία που αποτελούν καθοριστικούς δείκτες της δεκτικότητάς του. Με βάση αυτά, το σύστημα καθορίζει το χρονικό παράθυρο της εμφύτευσης, αυξάνοντας τα ποσοστά επιτυχούς εμβριομεταφοράς και προσφέροντας εξατομικευμένη πρόθεση. Είναι γνωστό ότι το 30 με 40% των αποτυχιών εξωσωματικής γονιμοποίησης οφείλεται σε βιολογικά προβλήματα του σπερματοζωαρίου. Για τον λόγο αυτό, η ανάλυση σπέρματος αποτελεί βασική εξέταση αξιολόγησης της γονιμότητας. Πλέον, μπορεί να πραγματοποιηθεί μέσω AI μοντέλων, που μπορεί να αναλύουν τον αριθμό, την κινητικότητα, τη μορφολογία και την ποιότητα του γενετικού υλικού που αυτά φέρουν, και επακολούθως να διακρίνουν ποια σπερματοζωάρια έχουν υψηλότερες πιθανότητες επιτυχούς γονιμοποίησης. Τέλος, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε την εφαρμογή αλγορίθμων στην πρόβλεψη της έκβασης του IVF. Οι αλγόριθμοι αυτοί είναι ικανοί να υπολογίσουν την πιθανότητα επιτυχίας ανά κύκλο, αλλά και το αναμενόμενο κόστος κάθε μεθόδου. Με αυτόν τον τρόπο, οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να ενημερωθούν ολοκληρωτικά πριν επιλέξουν τη στρατηγική που θα ακολουθήσουν. Η τεχνητή νοημοσύνη δίνει επίσης τη δυνατότητα σύγκρισης όλων των διαθέσιμων μεθόδων, προτείνοντας την πιο εξατομικευμένη και αποδοτική λύση με βάση το προφίλ κάθε ανθρώπου. Με τις παραπάνω τεχνικές, η αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης στην εξωσωματική γονιμοποίηση έχει βελτιώσει σημαντικά τη διάγνωση, την επιλογή εμβρίων και τη συνολική επιτυχία του IVF, προσφέροντας νέες δυνατότητες στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Παράλληλα όμως, η ενσωμάτωση αυτών των τεχνολογιών θέτει στο προσκήνιο σημαντικούς πολιτικούς προβληματισμούς σχετικά με ζητήματα διαχείρισης προσωπικών δεδομένων, δικαιοσύνης και ισότητας στην πρόσβαση και σχετικά με τα όρια της ανθρώπινης παρέμβασης και την υγεία της ζωής. Όσον αφορά την επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων κατά τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, παρουσιάζονται προβληματισμοί σχετικά με τη συλλογή και με την ανάλυση εξαιρετικά ευαίσθητων πληροφοριών, όπως γενετικά δεδομένα, ιατρικά ιστορικά και στοιχεία γονιμότητας. Η χρήση τους ενέχει κινδύνους παραβίασης της ιδιωτικότητας, αλλά και μια εξουσιοδοτημένης πρόσβασης. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε διακρίσεις ή σε εμπορική εκμετάλλευση. Τίθενται λοιπόν τα ερωτήματα του ποιος έχει πρόσβαση στα προσωπικά και στα ιατρικά δεδομένα των υπογόνιμων ζευγαριών ή των δοτών του γενετικού υλικού, αλλά και το αν υπάρχει κίνδυνος διάκρισης ή στιγματισμού με βάση τις πληροφορίες που συλλέγουν. Ύστερα, δημιουργείται και το πρόβλημα της εμπιστοσύνης στα black box μοντέλα AI. Τα black box